Γεια σας φίλοι μου, σήμερα θα μιλήσουμε για μία από τις πιο ιδιαίτερες και φιλοσοφικές sci-fi σειρές που μας έχει δώσει το Netflix, το Ad Vitam. Πρόκειται για μία γαλλική σειρά που μας μεταφέρει σε ένα δυστοπικό μέλλον όπου η ανθρωπότητα έχει βρει το μυστικό της αθανασίας μέσω μιας επαναστατικής τεχνολογίας ανανέωσης των κυττάρων. Όμως, όπως θα δούμε, η αθανασία αυτή έχει και ένα σκοτεινό τίμημα. Πριν ξεκινήσουμε, μην ξεχάσετε να κάνετε like and subscribe αν σας αρέσουν τα βίντεο με αναλύσεις και recaps σειρών. Πάμε να δούμε λοιπόν αναλυτικά την ιστορία του Ad Vitam. Η σειρά μας ταξιδεύει σε ένα μέλλον όπου οι άνθρωποι δεν πεθαίνουν φυσιολογικά, καθώς μια ιατρική διαδικασία που ονομάζεται αναγέννηση τους επιτρέπει να ανανεώνουν τα κύτταρά τους και να παραμένουν νέοι για εκατοντάδες χρόνια. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου το γύρας έχει εξαλειφθεί και όλοι δείχνουν νέοι, ανεξαρτήτως της πραγματικής ηλικίας τους. Όμως, αυτή η κατάσταση έχει προκαλέσει έντονες κοινωνικές ανισορροπίες. Οι μεγαλύτεροι σε ηλικία άνθρωποι διατηρούν την εξουσία για αιώνες, ενώ οι νέοι αισθάνονται ότι δεν έχουν κανένα μέλλον, καθώς δεν υπάρχουν πλέον θέσεις εργασίας ή ρόλοι να αναλάβουν. Αυτή η κοινωνική καταπίεση οδηγεί σε ένα ανησυχητικό φαινόμενο. Όλο και περισσότεροι νέοι επιλέγουν να βάλουν τέλος στη ζωή τους. Η σειρά ξεκινά με ένα σοκαριστικό γεγονός, μια μαζική αυτοκτονία 7 εφήβων, οι οποίοι πνίγονται ομαδικά στη θάλασσα. Ο βασικός πρωταγωνιστής μας είναι ο Νταριούς Ασράμ, ένας αστυνομικός 19 ετών, που παρά τη μακροχρόνια ζωή του, δείχνει σαν ένας άνδρας 40-50 ετών χάρη στις αναγεννήσεις. Ο Νταριούς καλείται να ερευνήσει αυτήν τη σειρά αυτοκτονιών, καθώς οι αρχές ανησυχούν πως δεν πρόκειται για μεμονωμένα περιστατικά, αλλά για μια οργανωμένη προσπάθεια αντίστασης ενάντια στο καθεστώς της αθανασίας. Κατά τη διάρκεια της έρευνάς του, ο Νταριούς συνεργάζεται με μια νεαρή γυναίκα, την Χριστίνε, η οποία είναι πρώην μέλος μιας παράνομης οργάνωσης νέων που τάσεται ενάντια στην αθανασία. Η Χριστίνε έχει δει από πρώτο χέρι τις επιπτώσεις αυτής της κοινωνίας και έχει επιβιώσει από μια μαζική αυτοκτονία στην οποία συμμετείχε. Ωστόσο, μετά τη διάσωσή της, την έχουν θέσει υπό επιτήρηση. Η σχέση της με τον Νταριούς είναι περίπλοκη. Εκείνος τη βλέπει ως πολύτιμη πηγή πληροφοριών, αλλά και ως κάποιον που μπορεί να έχει δικούς του κρυφούς σκοπούς. Ας δούμε τώρα αναλυτικά όλη την πλοκή. Σε ένα μελλοντικό κόσμο όπου η ανθρωπότητα έχει κατακτήσει την αθανασία, μέσω μιας επιστημονικής διαδικασίας που ονομάζεται αναγέννηση, οι άνθρωποι μπορούν να ανανεώνουν τα κύτταρά τους επαόριστον και να διατηρούν μια νεανική εμφάνιση παρά την πραγματική τους ηλικία. Ωστόσο, αυτή η ανακάλυψη έχει οδηγήσει σε μια κοινωνική κρίση, καθώς οι παλαιότερες γενιές κατέχουν την εξουσία για αιώνες, ενώ οι νέοι νιώθουν αποκλεισμένοι, χωρίς προοπτικές και ρόλο στη ζωή. Μέσα σε αυτό το πλαίσιο, μια μαζική αυτοκτονία 7 εφήβων συγκλονίζει την κοινωνία, καθώς τα σώματά τους βρίσκονται νεκρά στη θάλασσα. Η υπόθεση ανατίθεται στον Νταριούς Ασράμ, έναν βετεράνο αστυνομικό ηλικίας 709 ετών, ο οποίος όμως χάρη στις συνεχείς αναγεννήσεις δείχνει γύρω στα 40. Ο Νταριούς αρχίζει να ερευνά την υπόθεση και σύντομα ανακαλύπτει ότι οι νεαροί ανήκαν σε μια ανατρεπτική ομάδα που αντιτίθεται στην αθανασία και πιστεύει ότι η ανθρωπότητα έχει ξεπεράσει τα φυσικά της όρια. Κατά την πορεία της έρευνάς του, ο Νταριούς βρίσκει τη Χριστίνε, μια γυναίκα που είναι η μοναδική επιζήσασα μιας παλαιότερης μαζικής αυτοκτονίας και έχει τεθεί υπό κρατική επιτήρηση. Η Χριστίνε ήταν κάποτε μέλος της ίδιας επαναστατικής ομάδας, αλλά η απόπειρα αυτοκτονίας της δεν πέτυχε και από τότε παρακολουθείται από τις αρχές. Ο Νταριούς τη στρατολογεί στην έρευνα, καθώς πιστεύει ότι μπορεί να έχει πληροφορίες για τα πραγματικά αίτια των αυτοκτονιών, καθώς οι δυο τους εμβαθύνουν περισσότερο στην υπόθεση, αποκαλύπτουν ότι υπάρχει ένα οργανωμένο κίνημα νέων που επιδιώκει να καταρρύψει το καθεστώς της αθανασίας. Ο επικεφαλής της ομάδας, ένας χαρισματικός αλλά ενιγματικός άνδρας με το όνομα Λεό, πείθει τους νέους ότι η μόνη λύση είναι να βάλουν τέλος στη ζωή τους
στέλνοντας ένα μήνυμα στην κοινωνία. Ο Νταριούς αρχικά πιστεύει ότι ο Λεώ είναι απλά ένας φανατικός, αλλά όσο προχωράει η έρευνά του, ανακαλύπτει ένα ακόμα πιο σκοτεινό μυστικό. Η διαδικασία της αναγέννησης δεν είναι τόσο αθώα όσο φαίνεται. Για να παραμείνει λειτουργική, απαιτεί τη χρήση βλαστοκυτάρων που προέρχονται από νεαρούς ανθρώπους, οι οποίοι χρησιμοποιούνται εν αγνία τους ή εξαφανίζονται μυστηριωδώς. Με λίγα λόγια, οι νέοι είναι το καύσιμο που διατηρεί τους μεγαλύτερους στη ζωή και η κοινωνία τους θυσιάζει προκειμένου να διατηρήσει την αθανασία της ελίτ. Αυτή η αποκάλυψη αλλάζει τα πάντα για τον Νταριούς, ο οποίος αρχίζει να αμφισβητεί την ίδια του την πίστη στο σύστημα. Ταυτόχρονα, η Χριστίνε βρίσκεται μπροστά σε ένα ηθικό δίλημμα: να επιστρέψει στην Επανάσταση και να πολεμήσει το σύστημα ή να παραμείνει ζωντανή και να συνεχίσει να επιβιώνει μέσα σε αυτόν τον σάπιο κόσμο. Στην κορύφωση της ιστορίας, η ομάδα των επαναστατών αποφασίζει να πραγματοποιήσει μια τελευταία μεγάλης κλίμακας διαμαρτυρία. Σκοπεύουν να αποκαλύψουν δημόσια την αλήθεια για την αναγέννηση και να φέρουν το σύστημα αντιμέτωπο με τις συνέπειες των πράξεών του. Ωστόσο, η κυβέρνηση, η οποία δεν είναι διατεθειμένη να αφήσει την αθανασία της να κινδυνεύσει, καταστέλει την εξέγερση με βία μέσα. Ο Νταριούς βρίσκεται σε δίλημμα: να ακολουθήσει το καθήκον του ως αστυνομικός και να καταστήλει την Επανάσταση ή να σταθεί στο πλευρό της Χριστίνε και να βοηθήσει να αποκαλυφθεί η αλήθεια. Τελικά, μέσα στη χαοτική σύγκρουση που ακολουθεί, η Επανάσταση καταρρέει, πολλοί από τους επαναστάτες σκοτώνονται ή φυλακίζονται, αλλά ο σπόρος της αμφιβολίας έχει ήδη φυτευτεί. Η κοινωνία αρχίζει να αναρωτιέται αν η αθανασία είναι πραγματικά δώρο ή κατάρα. Η τελευταία σκηνή αφήνει την ιστορία ανοιχτή, με τον Νταριούς να κοιτάζει το μέλλον με αβεβαιότητα, ενώ η Χριστίνε καταφέρνει να διαφύγει, αφήνοντας ελπίδα ότι η αντίσταση μπορεί να συνεχιστεί. Χωρίς να αποκαλύψουμε όλα τα spoilers, η σειρά καταλήγει σε μια έντονη σύγκρουση μεταξύ των επαναστατών και των αρχών. Ο Νταριούς έρχεται αντιμέτωπος με τη σκληρή πραγματικότητα. Το σύστημα που υπηρέτησε για τόσο καιρό ίσως να είναι το πραγματικό τέρας. Από την άλλη, η Χριστίνε πρέπει να αποφασίσει αν θα συνεχίσει την Επανάσταση ή αν θα προσπαθήσει να βρει έναν διαφορετικό δρόμο προς την ελευθερία. Το φινάλε αφήνει πολλά ερωτήματα ανοιχτά, αφήνοντας τον θεατή να αναρωτηθεί: είναι η αθανασία πραγματικά ευλογία ή μήπως είναι η απόλυτη κατάρα? Το Ad Vitam είναι μια σειρά που ξεχωρίζει για τη φιλοσοφική της προσέγγιση. Δεν είναι μια τυπική sci-fi ιστορία γεμάτη δράση, αλλά ένα βαθύ κοινωνικό σχόλιο για τη ζωή, τον θάνατο και τις συνέπειες της ανθρώπινης αλαζονίας. Μέσα από την ιστορία του Νταριούς και της Χριστίνε, η σειρά μας καλεί να αναλογιστούμε. Αν είχαμε τη δυνατότητα να ζήσουμε για πάντα, θα ήμασταν πραγματικά ευτυχισμένοι. Αν σας άρεσε αυτή η ανάλυση, αφήστε ένα σχόλιο και πείτε μου τη γνώμη σας για τη σειρά. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe για περισσότερα recaps σειρών. Παρ' όλα αυτά, εσείς μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και να πατήσετε στο καμπανάκι δεξιά, έτσι ώστε να μαθαίνετε όλα τα νέα μας. Αυτά για τώρα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας!